Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Σχεδόν έθριωσαν ο καιρός αύριο στην Ιβηρική Χερσόνησο, ενώ στο μεγαλύτερο μέρος της Βόρειας και Ανατολικής Ευρώπης αναμένονται βροχές. Στη χώρα μας οι βροχές θα περιοριστούν κυρίως στην Κρήτη, ενώ η θερμοκρασία θα πέσει. Από την Τετάρτη, ωστόσο, ο καιρός και πάλι θα βελτιωθεί. Πιο αναλυτικά λοιπόν αύριο στην Ανατολική και Νότια χώρα προβλέπεται παροδικά αυξημένη συννεφιά με τοπικές βροχές, ενώ σποραδικές καταιγίδες θα εκδοθούν στην Κρήτη. Στις υπόλοιπες περιοχές η μέρα θα ξεκινήσει με λίγες νεφώσεις που το απόγευμα θα πυκνώσουν και θα βρέξει προς τις βραδινές ώρες στα δυτικά. Οι άνεμοι θα είναι από βόρειες διευθύνσεις έως 6 μποφόρ με γρήγορη εξασθένιση, ενώ η θερμοκρασία δεν θα ξεπεράσει τα βόρεια τους 23 βαθμούς και στις υπόλοιπες περιοχές τους 26 με 27. Στις 6 το πρωί η θερμοκρασία στο Γήθιο θα πέσει στους 18 βαθμούς. Στις 12 το μεσημέρι στην Τίνο θα ανέβει στους 24, ενώ στις 8 το βράδυ η Πάργα θα έχει 21 βαθμούς Κελσίου. Βροχές και σποραδικές καταιγίδες θα αναμένονται στην Κρήτη. Οι βόρειοι ανατολικοί άνεμοι δεν θα ξεπερνούν τα 5 μποφόρ και η μέγιστη θερμοκρασία στους 26 βαθμούς. Στην Αττική θα υπάρχει συννεφιά κατά διαστήματα με πιθανότητα για λίγες πρόσκαιρες βροχές στις πρωινές ώρες στα βόρεια. Η άνεμοι θα είναι βόρειο-ανατολική 4 έως 5 μποφόρ με βαθμία εξασθένιση και η θερμοκρασία από 15 έως 25 βαθμούς. Παροδική συννεφιά θα έχει Θεσσαλονίκη και μόνο τις πρωινές ώρες στα ανατολικά ενδέχεται να βρέξει. Η άνεμοι θα είναι αρχικά βόρειο 4 έως 5 μποφόρ στρεφόμενη από το μεσημέρι σε νοτιάδες και η θερμοκρασία από 12 έως 23 βαθμούς. Λίγες βροχές πιθανόν να εκδηλωθούν την Τετάρτη στην Αττική, ενώ από την Πέμπτη ο καιρός θα βελτιωθεί και πάλι. Με παροδική συννεφιά και τον υδράργυρο στους 22 με 23 βαθμούς, θα κυλήσει το επόμενο τριήμερο στη Θεσσαλονίκη. Συννεφιά αύριο στην κεντρική και τη βόρεια Ελλάδα, με το θερμόμετρο να μην ξεπερνά το μεσημέρι τους 23 βαθμούς στη Λάρισα. Περισσότερη συννεφιά στα δυτικά και τα νότια, με βροχές ή καταιγίδες κυρίως στην Κρήτη και τη θερμοκρασία στους 27 βαθμούς στην Καλαμάτα. Καλό σας βράδυ.